Πριν πάμε λοιπόν στην επόμενη ανακοίνωση, να καλέσουμε τον κύριο Νίκο Τζάνι Γκίνερου για μία πολύ σύντομη παρουσίαση του πόστερ που υπάρχει έξω στο φουαγέ. Καλή σας μέρα. Όσοι θέλουν να δουν τις λεπτομέρειες και τις πληροφορίες μπορούν να το δουν το πλακάτ και έξω ή εδώ πέρα, εφόσον υπάρχουν εξηγήσεις. Το θέμα είναι οι αναστηλώσεις που υλοποιήθηκαν στα πλαίσια του ΕΣΠΑ 2007-2013 στην σκήτη της Αγίας Άννας, που είναι σε ένα πολύ ιδιαίτερο, απόκρημνο και δύσκολα προσβάσιμο μέρος. Έχω επιλέξει 4 χαρακτηριστικά παραδείγματα αναστηλώσεων, οι οποίες μάλιστα στην περιοχή που είναι πάνω στη σκήτη, που είχαν αρκετές δυσκολίες στην κατασκευή. Στην πρώτη αριστερά, που φαίνεται πάνω αριστερά, είναι η περίπτωση των Αγίων Πάντων. Μιλάμε για ένα κτίριο του 1750, το οποίο εγκαταλείφθηκε το 70-80 περίπου και μέσα σε 20 χρόνια κατέρευσε. Εδώ μιλάμε για ανακατασκευή ενός ερειπίου με βάση φωτογραφίες που υπήρχαν από παλιά και διάφορα στοιχεία από τα ερείπια, με στόχο την αποκατάσταση του κτηρίου περίπου στη μορφή που είχε πριν καταρρεύσει. Το επόμενο παράδειγμα είναι μια άλλη κατηγορία καλυβών, οι οποίες τις δεκαετίες του 50-60 είχαν δεχτεί μεγάλες επεμβάσεις με τσιμέντο και τούβλα, αλλοιώντας σε μεγάλο βαθμό την γενική εικόνα της σκήτης. Μία από τις μελέτες αυτές που υλοποιήθηκε είναι της Αγίας Τριάδος, που βλέπουμε αριστερά κάτω, όπου αφαιρέθηκαν αυτά τα τμήματα από πλεισμένο σκυρόδημα και τούβλα και αντικαταστάθηκαν με βάση παλιές φωτογραφίες και τα ίχνη που υπήρχαν, με παραδοσιακής τεχνοτροπίας κατασκευές, έτσι ώστε να επανέλθει κάπως, κατά το δυνατόν, στο αρχικό αρχιτεκτονικό του ύφος. Το επόμενο παράδειγμα είναι ένα πολύ ιδιαίτερο συγκρότημα, πολύ σπάνιο στο Άγιον Όρος, είναι ο Ιδρόμηλος και το Μπαστήρι, τα οποία παρήγαγαν το ένα άλεθε αλεύρι με σιτάρι που ερχόταν από τα καράβια κάτω και το άλλο έφτιαχνε καλογερικούς σκούφους. Αυτά που καταστάθηκαν επίσης με σκοπό να λειτουργήσουν πάλι έτσι. Το τελευταίο και μάλλον το πιο σημαντικό παράδειγμα είναι η περίπτωση της καλύβης του Αγίου Μοδέστου. Είναι ένα από τα ελάχιστα κτίρια στη σκήτη, τα οποία ήταν μέσα ανέπαφα. Δηλαδή, τα δάπεδα, οι οροφές, ο εξοπλισμός ήταν τα αρχικά. Κατ' εξαίρεση, σε αυτή την αναστήλωση, αυτά διατηρήθηκαν, δεν αφαιρέθηκαν. Και έτσι νομίζω ότι επιτεύχθη ο στόχος, ώστε πέρα από τον διατηρούν τα αρχικά υλικά, να διατηρηθεί και η ατμόσφαιρα του κτηρίου, που είναι και αυτό ένα ζητούμενο σε μία αναστήλωση, να μην αλλάξει ο ιστορικός χαρακτήρας. Δυστυχώς είναι μία εξαίρεση, γιατί κατά κανόνα και στην Αγία Άννα και στο Άγιον Όρος και μάλλον και στη χώρα υπάρχει το θέμα ότι αναστήλωση αποκατάσταση σημαίνει ανακαίνιση με κόστος την εξαφάνιση όλων των στοιχείων, ειδικά των ξυλίνων, και την αντικατάστασή τους από αντίστοιχα νέας τεχνολογίας. Ένα άλλο πράγμα το οποίο διαπίστωσα, μάλλον διαπιστώνουμε γενικώς, είναι ότι εφόσον δεν υπάρχει νομική προστασία στα μνημεία του Αγίου Όρους, εάν η αρχή, η δικούσα αρχή ή ο χρήστης δεν συνενεί στην σωστή αποκατάσταση, δηλαδή στη διατήρηση των στοιχείων, αυτά εξαφανίζονται. Και επειδή θεωρώ ότι είναι σημαντικό ότι τουλάχιστον 2 κτίρια διασώθηκαν με αυτόν τον τρόπο, και καθότι έχουμε την τιμή εδώ να έχουμε ένας από τους υπεύθυνους της Επιτροπής Έργων της Σκήτης, τον πατέρα Ονούφριο, που είναι ιερομόναχος, τον Αγιανανίτη, θεωρώ πολύ σημαντικό να μας εξηγήσει λίγο πώς, σε 5 λεπτά από ό,τι ξέρω το περιθώριο, σύντομα, το πώς φτάσαμε έτσι ώστε τουλάχιστον 2 κτίρια, το οποίο το ένα είναι η καλύβη του Αγίου Μοδέστου και το άλλο είναι το Κυριακό, η ξενώνωση του Κυριακού, να διατηρηθούν και τα πατώματα και οι κτητορικές επιγραφές και μάλιστα να γίνει η νέα στέγη, μάλλον η επικάλυψη της σχιστόπλακας να γίνει με χώμα και όχι με τσιμέντο.
Θα ήθελα να τον παρακαλέσω να μας μιλήσει λίγο για το θέμα αυτό. Θα ήθελα να σας καλημερίσω με το αγιορείτικο ευλογείτε. Από το 1985 περίπου, σαν εκπρόσωπος της ΚΙΤΙΣ προς το ΚΕΔΑΚ, συνεργαζόμουν με το ΚΕΔΑΚ έτσι πολύ αρμονικά για τις μελέτες που συντασσόταν για τα κτηριακά συγκροτήματα της ΚΙΤΙΣ, του Κυριακού δηλαδή, και για έρημες καλύδες. Είχαμε βέβαια τη συνείδηση τότε ως νέοι ότι κάνουμε αναστηλώσεις, αλλά διαπιστώσαμε ότι δεν κάνουμε αναστηλώσεις. Διότι πολλά στοιχεία τα οποία ανέφερε ο κύριος Τζάνης, ας πούμε, καταστρέφονται στις επεμβάσεις που κάναμε, διότι είχαμε τη συνείδηση ότι η αναστήλωση σημαίνει παλιά υλικά, δηλαδή καινούργια υλικά, δηλαδή με ξύλο, με σχιστόπλακα και να αντακαθίστανται πάντα όταν είχαν κάποια φθορά. Νομίζαμε ότι έτσι θα διατηρήσουμε το κτίριο. Σιγά σιγά βέβαια αυτό ορίμασε. Μάλιστα για τη σκή της Αγίας Άννης είχε αποδοθεί, ας πούμε, ο χαρακτηρισμός ότι μοιάζει με το εγάλεο των Αθηνών. Λοιπόν, γιατί έχει πολλές αυθαίρετες κατασκευές με μπετό και τα λοιπά. Στο τελευταίο πρόγραμμα βέβαια, που εφαρμόσαμε των αναστηλωτικών έργων και μελετών, το ΕΣΠΑ, εκεί αποφασίσαμε με την πάροδο των χρόνων που και μέσα μας ορίμασε, ας πούμε, η αναστολητική συνείδηση. Είναι αυτό που είπε ο κύριος Τζάνης, ότι πρέπει να διατηρούνται και τα στοιχεία τα οποία δίνουν το χρώμα, ας πούμε, και το κτίριο, την ταυτότητά του. Μας πάνε λίγο πίσω, δηλαδή, δεν είναι κάτι καινούριο. Γιατί συνήθως εμείς μέχρι τότε, όταν μπαίναμε σε ένα κτίριο που το αναστηλώσαμε, νόμιζα ότι ήσουν, ας πούμε, σε ένα κτίριο, ας πούμε, του 2015, ξέρω εγώ, το φτιάχναμε. Δεν παρουσίαζε δηλαδή την εικόνα την παλαιά. Και έτσι κάναμε σκεπές για πρώτη φορά, και νομίζω στο Αγιονόρος, σκεπή με κοκκινόχρωμα. Όχι με μπετό, με συνδετικό υλικό, ας πούμε, το τσιμπεντοκονίαμα. Επίσης διατηρήσαμε στο πρώτο κτίριο, στο κτίριο του Κυριακού, που είναι η τράπεζα. Διατηρήσαμε τις οροφές, διατηρήσαμε, ας πούμε, τα δάπεδα. Είχε κάτι δάπεδα, ας πούμε, με 40 εκατοστά πλάτος σανίδες, που η μελέτη έλεγε να τα ξυλώσουμε όλα. Αλλά με την παρουσία και την φοιτηση γύρω στον αναστηλωτή, τον κύριο Τζάνη, τον οποίο το ευχαριστούμε πάρα πολύ, αλλά και σε παράγοντες άλλους της περιφέρειας, όπως ο κύριος Τζόλος που είδα τώρα προηγουμένως, μας έδωσαν τη δυνατότητα, παρότι η μελέτη έλεγε ξύλωμα όλα, εμείς να επιλέξουμε τις μελέτες δηλαδή τα στοιχεία που διατηρούνται και να βάλουμε δίπλα προστίκες. Και έτσι δάπεδα, παραδείγματος χάρη, με 40 εκατοστά σανίδες, οι οποίες βέβαια ήταν κατάμπαμβρες, λόγω της παλαιότητός τους, τις διατηρήσαμε με 4-5 φορές τρίβοντάς τις, καρφώντας τα χειροποίητα καρφιά, ας πούμε, πιο κάτω, γιατί έπιανε στη μηχανή. Και έτσι αναδείξαμε, ας πούμε, και αυτό το χώρο με τα στένσιλ που είχε μέσα, με τις οροφές, γραφές ότι αυτός ο Σοβάς είναι από το 1935 κτλ. Επίσης, το ίδιο παράδειγμα εφαρμόσαμε και στην Καλύβη την τέταρτη του Αγίου Μοδέστου. Και όταν μπαίνεις μέσα, νομίζεις ότι μπήκες σε ένα σπίτι πολύ παλιό. Και αυτό, νομίζω, αποτελεί, ας πούμε, και την αναστολητική συνείδηση. Πράγμα το οποίο δεν το είχαμε και ήθελα τώρα εξομολογητικά να πω. Άλλωστε είναι και περίοδος Σαρακοστής και επιτρέπονται και εξομολογήσεις, έτσι, μάλλον συνάδουν με τον χρόνο. Δεν είχαμε εμείς οι Αγιορείτες, γιατί μετά από την ίδρυση του ΚΕΔΑΚ, σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, μετά τα έργα γινόταν με αυτεπιστασία των μονών. Εμείς λοιπόν που ήμασταν, ας πούμε, οι νεότεροι εκεί στη Μονή, στη Σκήτη, δεν είχαμε παιδεία αναστηλωτική. Αυτό μας διαμορφώθηκε μέσα μας με την πάροδο του χρόνου. Πέρασαν 30-35 χρόνια. Και μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα διαπιστώσαμε ότι κάνουμε μεγάλη ζημιά. Εξομολόγηση κάνω, προσωπική. Πραγματικά καταστρέψαμε, αφαιρέσαμε πολλά στοιχεία από την ιδιοπροσωπία του κτηρίου που μας πάει παλαιά, που μας εισάγει στον χώρο της κτλ. Και αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι κανείς δεν μας εκπαίδευσε. Και μας ανέθεσαν να κάνουμε αυτή την εργασία τόσο ρυψοκίνδυνα δηλαδή, και που και εμείς λέμε κάνουμε πολύ μεγάλη ζημιά στο γεγονός. Επίσης, ένα άλλο στοιχείο είναι αυτό που το ανέφερε ο κ. Τζάνης, ότι δεν υπάρχει προστασία των κτίριων. Δηλαδή, κάποιος γέροντας, όταν δεν έχει μελέτη κτλ., μπορεί να κάνει οτιδήποτε κτίριο με μπετό κτλ. Αυθαίρετα. Ούτε από τη Μονή, ούτε από την Ιερά Κοινότητα, ούτε από το ΚΕΔΑΚ. Και νομίζω ότι αυτό είναι έλλειψης. Θα πρέπει δηλαδή να μελετηθεί ο τρόπος ο κατάλληλος, σύμφωνα με το αγιορείτικο, ας πούμε, καθεστώς, ώστε να αποτρέπεται αυτός ο γέροντας να κάνει ό,τι θέλει.
Και θα ήθελα να παραλληλήσω αυτή την καταστροφή εντός εισαγωγικών που κάναμε στο Αγιονόρος με ένα πραγματικό περιστατικό. Το 2004 αναστηλώθηκε, δεν ήμουν παρόν εγώ εκεί, δηλαδή ήμουν σε αυτήν την ομάδα της Επιτροπής των Έργων, το μπαστήρι της Σκήτος. Εκεί δηλαδή που, όχι συγγνώμη, το ελαιοτρεβείο, το κάτεργο που λέγανε. Εκεί που βγάζαν τις ελιές από κοινού όλοι μαζί. Στο ισόγειο αυτού του κτηρίου υπήρχε ο μηχανισμός που αλέθανε τις ελιές και τις κάνανε με ελαιόπαστα και υπήρχε το πιεστήριο που βάζουν τα τσουπιά μέσα με τους σάκους με την ελαιόπαστα και τα στίβανε. Κάποτε πέρασα από εκεί πέρα και βλέπω, ας πούμε, τον εργοδηγό, με εργολάβο, τυπικά έτσι, που έκανε αυτή την αναστήλωση, να βλέπω να κόβει κάποια ξύλα. Κοιτάω εκεί, του λέω, τι είναι αυτά τα ξύλα που κόβεις? Λέει, από το ελαιοτριβείο. Ήταν οι δύο κεντρικοί, οι κολόνες δηλαδή, που στηρίζανε το μηχανισμό. Του λέω, καλά, γιατί το κόψες αυτό? Λέει, δεν μπορούμε να το βγάλουμε έξω. Μα να το κατεβάσουν από το βουνό και το στήσανε εδώ μέσα. Και εσύ δεν μπορείς να το βγάλεις έξω? Καταστεναχωρέθηκα. Σκουπίζω λίγο την τομή αυτή, το κούτσορο που έχει κόψει εκεί, το τεμάχιο, και μετράω αυξητικούς κύκλους. Ήταν παραπάνω από 380. Του λέω, μα αυτό του λέω είναι μνημείο της φύσεως. Όχι μόνο δηλαδή ένα στοιχείο, θα λέγαμε, της οικοδομής, αλλά της φύσεως. Πώς το τεμάχισες έτσι? Λέει, δεν μπορούσαμε να το βγάλουμε έξω. Μετά από μερικά χρόνια, μετά από κάνα 2 χρόνια, μπροστά σε αυτό το οίκημα που αναστηλώθηκε, υπήρχε η αυλή. Αλλά ο ήλιος χτυπούσε σε όλα τα δωμάτια και λέγαμε να βάλουμε ένα παθητικό στοιχείο, προστασίας από τον ήλιο. Είπαμε εκεί στην αυλή, έναν κύκλο 1,5 μέτρο περίπου, να το σκάψουμε και να βάλουμε μια φλαμουριά. Λοιπόν, η αυλή είχε επιστρωθεί με γκροπετό, με πλέγμα, και πάνω είχε σχιστόπλακες. Λέω, το χαράξαμε, το κόψανε. Οπότε ο εργάτης, αφού πήγε ούτε 1 μέτρο, μου λέει, δεν μπορώ να πάω παραπάνω. Λέω, τι συνέβη, τι έχει εκεί? Λέει, είχα τη σίδερα. Πήγα εκεί πέρα και βλέπω, ότι ήταν όλος ο μηχανισμός του κατέργου, δηλαδή του επιστηρίου, ήταν εκεί πέρα πεταμένος. Ρίξαμε λίγο χώμα και τη βάλαμε την φλαμουριά, λέω, θα πέρασε από μέσα. Αυτό είναι ένα παράδειγμα τυπικό, συμβολικό, που νομίζω κάπως έτσι γίνανε πολλά στα Αγιονόρους. Πολλές τέτοιες αναστηλώσεις. Πάτερ μου, είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι εξομολόγηση όμως και είναι και πολύ σημαντική η εξομολόγηση. Να είσαστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.